Yes μαγκές, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Άλλο ένα βιντεάκι. Όπως είδατε μάγκες, ανέβασα αυτό εδώ το story και στο Instagram και στο YouTube. Αυτό, ένα παιδάκι μου έστειλε ότι έχει subscribe στο κανάλι μου. Μου έστειλε screenshot, μου έστειλε το ID του, αλλά δεν το έγραψε. Το έστειλε, το είχα φρίτσα από το FF. Μάγκες, όσοι δεν ξέρετε, άμα θα με πάρει στο 1v1 θα το κάνω ένα δωράκι αξίας 400 διαμάντια. Αυτό μάγκες, κάντε ένα like και ένα subscribe και πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο. Και το παιδί να είναι αυτός εδώ, έχει και κανάλι. Πάμε στο βίντεο. Όπως βλέπετε μάγκες, το παιδί έχει κάνει και ρουμάκι. Λέω πάμε να πατήσουμε. Πατάει τώρα. Μάγκες, κάντε και εγγραφή στο κανάλι το παιδί από εκείνο. Κάντε και σε μένα να πάμε 200. Ωραία, παίζουμε. Μπήκαμε στο ρουμάκι. Στο πρώτο game με παίρνει. Το λέω τώρα, ας δεν πειράζει. Δείτε λίγο ρε μάγκες. Μάγκες, εδώ με βαράει έτσι, το βλέπετε, το βαρώω κι εγώ μία. Αλλά πρόλαβε με πήρε, ήταν ο πρώτος που με βάρεσε. Αυτό μάγκες το βλέπετε, το παιδί παίζει λίγο καλύτερα. Είναι από iPhone 13 Pro Max. Δεν ξέρω, μου είπε έτσι κάπως iPhone, κάπου εκεί αυτό το κινητό έχει. Εγώ έχω iPhone 8. Όπως βλέπετε μάγκες, κάντε με και στα social media follow, να είναι αυτά εδώ. Σας τα εμφανίζω στην οθόνη. Και μάγκες, πριν να βγει αυτό το μήνα θέλω να πάμε 200 συνδρομητές. Είμαστε 188 subscriber. Αυτό μάγκες, δείτε λίγο τώρα εδώ παίζω με το παιδί. Βλέπετε τώρα, τρέχω εγώ. Μάγκες, δείτε λίγο πάλι έγινε στη συνέχεια. Αυτό θα δείτε τώρα, περιμένετε λιγάκι ακόμα. Μάγκες, εδώ είχα κάτι παλιά settings, το παιδί με βάρεσε μία φορά αλλά δεν με σκότωσε, αυτό ήταν το καλό. Με βαράει και τώρα εδώ, δεν ξέρω τι έκανε, μπορεί να το πάρω εγώ. Πάμε να δούμε λίγο στη συνέχεια τι έγινε. Πήρα εγώ 1-0, ένα είμαστε στο σκορ στο FF. Το βλέπετε ρε μάγκες, πάμε λίγο ρε μάγκες δυναμικά. Και άμα είδα ότι πάει το βιντεάκι τάπα και έχει περάσει τους 1000 προβολές και τους 100 like, θα κάνουμε και ένα part 2, θα δώσω 700 €. Και μάγκες, όπως βλέπετε με παίρνει πάλι ένα. Το έχει πάει το σκορ 2-1. Μάγκες, δείτε λίγο πάλι το τι έχει γίνει, πάλι με βαράει. Το βαράω και έχει το αφήσει ένα μέτωπος, πώς λέγεται, μια ζωή. Αυτό. Μάγκες, δεν μπορώ να κόψω το βιντεάκι. Θέλω να είναι μεγαλύτερο, να έχει λίγο ενδιαφέρον. Βλέπετε λίγο.
Εδώ το βαρώ είναι καλό κεφαλάκι, κεφαλάκι. Όπως βλέπετε το σκορ 3-2. Όπως βλέπετε μάγκες, το χάσαμε το ρούμάκι. Πάμε τώρα να το κάνουμε τα Diamond. Και όπως βλέπετε μου έχει συζητήσει αυτή η μπλούζα, έκανε 300 Diamond, το έκανα απλά όπως είπαμε. Το λέω μπράβο που με πήρες, το πατάω. 300 Diamonds. Παιδιά, την καλή μου τύχη, μου έχει στείλει και το βιντεάκι που το έκανα. Απλά μου έχει στείλει μόνο τη μία που το έστειλα. Την άλλη δεν πρόλαβε να την κάνει. Απλά έστειλα αυτή εδώ, όπως βλέπετε. Δεν ξέρω άμα έχει στείλει και την άλλη. Αυτό. Να του, το έστειλε και αυτό μάγκες. Το βλέπετε. Ωραία, λέω να κάνω και με 100. Πάω πάλι. Απλά δεν γράφω τίποτα, δεν ξέρω. Πατάω κι αυτή. Αυτά παιδιά, δείτε το παιδί μου έστειλε και τα βιντεάκι που έχει φτιάξει αυτό μάγκες. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Να χτυπήσουμε τους 200 συνδρομητές. Και άμα θα πάει καλά θα κάνω ένα part 2. Bye.